We are the farmers. Γεια σας παιδιά, σήμερα εδώ θα παίξουμε, όπως βλέπετε, αγκάριο, που είναι γνωστό σχεδόν σε όλο τον κόσμο, αλλά όχι στο κινητό σίγουρα. Και ας ξεκινήσουμε. Να ξέρετε, λίγο άχρηστος είμαι. Δεν ξέρω καλά να παίζω. Φακ! Ναι. Αυτό είναι πολύ σπαστικό. Φύγε. Στο αγκάριο όλοι σε τρώνε και μου έχει τύχει να με τρώνε αμώ το lag. Ναι. Δεν ξέρω πώς θα βγει το βίντεο, αλλά κάνω λίγο μεγάλο. Μπορεί να το κάνω λίγο με λίγα λεπτά. Συγγνώμη για την διακοπή. Οικογενειακά προβλήματα. Πολύ καλά, αυτό δεν είναι. Και ναι, συγγνώμη γι' αυτό πάλι που σταματάω λίγο το βίντεο, επειδή το record, το βίντεο λέω, επειδή ξέρετε είναι βράδυ και τα σπιτικά πράγματα, ξέρετε εσείς. Και ναι. Ας συνεχίσουμε. Που είχαμε μείνει. Που είχαμε μείνει. Ωπα, λάκες, πήγαινε να με φάει ένας. Δεν θα με φας. Ωπα, λάκες, όχι, φύγε. Είναι λίγο δύσκολο το αγκάριο εδώ. Και μόλις έφαγα έναν. Να βλέπετε Ναι. Ναι, Ναι. Γιατί μου τα βγάζει τις διαφημίσεις. Πάμε. Είναι 3:58. Ναι, sorry για το background από έξω. Δεν ξέρω άμα τα ακούτε. Πήγε ένας που λέγεται 900 πως... Ναι. Και... Ναι. Όχι. Γιατί πήγα πάνω του. Ρε Γκάριο, τι έπαθες. Σήμερα δεν μου τα έχεις τα καλά. Φέρτε, σήμερα δεν μου τα έχεις.
Αχ, αγκάριο. Ναι. Ένα καρότο με έφαγε. Γιατί ένα καλαμάρι με κυνηγάει. Μπορεί να το κάνω κανένα δεκάλεπτο το βίντεο, δεν ξέρω. Ή 14 το όποτε βαρεθώ, επειδή δεν βαριέμαι εγώ ποτέ. Και καλή... όχι, άσα, αφήστε το. Θα το πω στο τέλος. Τη Vodafone. Ναι. Τρέμω από τον φόβο μου. Τι άλλα, πώς πέρασατε το Πάσχα, καλά? Τι ήταν αυτό? Οκ. Το παραδέχουμε. Οκ. Αχ, τι μπορούμε να πάρουμε? Τίποτα δεν μπορούμε να πάρουμε. Fuck. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά για να πάρω λίγα coins θα δω λίγο μια ταινία. Όχι. Collect. Και ας ξεκινήσουμε. Jug. Γιατί Jug? Γιατί με μισείς Jug? Φύγετε! Τουν. Πάλι Jug. Αυτό το Jug θα το μισώ. Δεν ξέρω γιατί. Αυτό το Jug το μισώ. Είδα κάτι, δεν είναι τίποτα. Τότε... Λολ. Και όποιος παίζει από εσάς Αγκάριο ή Minecraft, αυτό το βίντεο θα είναι και μια μικρή ανακοίνωση. Άμα θέλει κάποιος ένα banner, ας μου πεις ακόμα έτσι άμα θέλει. Δεν έχω πρόβλημα. Αλλά έχω πρόβλημα για κάτι άλλο. Δεν είναι οικονομικό. Γιατί... Ναι, πάμε στα 9:45.
μπορεί αυτό να το συνδυάσω το βίντεο μαζί με ένα help YouTuber, γιατί σκυλοβαριέμαι. Πάμε. Θα μπείτε, άμα μπορείτε κάντε σε αυτό το κανάλι sub στο Dirty. Έχει καλό τέλειο YouTube κανάλι. Έχει κάνει και με άλλα παιδιά. Ναι, εδώ με τα αγάπη μόνο. Σε αυτό το παιδί κάντε subscribe για να φτάσει λίγα sub, επειδή είναι 2, δεν κοροϊδεύω. Δεν κοροϊδέψα κανέναν και δεν κόρεψα κανέναν. Έχει κάνει μόνο αυτό το βίντεο. Κάντε στον GR Gamers sub. Έχει καλό κανάλι. Έχει 129 subs. Μπορεί και να ανέβει. Έχει πολύ βελτιωθεί το κανάλι του. Δεν ξέρω γιατί, αλλά είναι ωραίο. Κάντε του ένα sub. Θα το θέλει πάρα πολύ. Κάντε σε αυτό το παιδί όχι σε αυτόν. Κάντε σε αυτό το παιδί The Captain Gamer GR. Σε αυτό το παιδί κάντε ένα sub. Έχει καλό κανάλι. Και όσο βοηθήσουμε με ένα sub και ένα like να φτάσει το στόχο του, κάντε και στο τελευταίο YouTuber, στον Crazy YOLO Guy, νομίζω τον ξέρετε, είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Είναι 641 sub και θέλει να φτάσει το στόχο του, δεν ξέρω πόσα, αλλά και αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας. Τα λέμε την επόμενη φορά στο επόμενο βιντεάκι και γεια σας.